Πολλές αρχαίες ελληνικές πόλεις είχαν τη δική τους Ακρόπολη, η οποία ήταν συνήθως στην κορυφή ενός λόφου. Η πιο διάσημη βέβαια Ακρόπολη είναι μακράν αυτή της Αθήνας. Αυτή την Ακρόπολη την γνωρίζουμε μέσα από τα σχολικά μας βιβλία και την επισκεφθήκαμε είτε με κάποια σχολική εκδρομή, είτε κάποια στιγμή στη ζωή μας, ή μπορεί και καθόλου. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ανέβει ποτέ στην Ακρόπολη. Είτε όμως την έχεις επισκεφθεί είτε όχι, σήμερα θα μοιραστώ μαζί σου 10 γεγονότα που λίγοι γνωρίζουν. Το 10ο μάλιστα είναι το πιο περίεργο και πιο ανήκουστο. Γι' αυτό μείνε μέχρι το τέλος για να το μάθεις. Για όσους όμως βρέθηκαν πρώτη φορά εδώ, είμαι η Τζίνα και μαζί ταξιδεύουμε στην Ελλάδα και τον κόσμο. Αν σου αρέσουν τα ταξίδια, αν αγαπάς να γνωρίζεις νέους τόπους και διαδρομές, τότε αυτό το κανάλι είναι για σένα. Κάνε εγγραφή και ενεργοποίησε και το καμπανάκι ώστε να ειδοποιείσαι κάθε φορά που θα ανεβαίνει κάτι καινούριο. Πάμε όμως να δούμε τα 10 περίεργα που λίγοι γνωρίζουν για την Ακρόπολη. Λίγοι γνωρίζουν ότι κάτω από την Ακρόπολη υπάρχει ένα πολύπλοκο δίκτυο από υπόγειες σύραγγες και δεξαμενές. Αυτές οι κατασκευές χρονολογούνται από την αρχαιότητα και χρησιμοποιούνταν για την αποθήκευση νερού και για την άμυνα της πόλης. Ορισμένες από τις σύραγγες ήταν αρκετά μεγάλες για να χωρούν άνθρωποι και πιθανώς χρησιμοποιούνταν για τη μετακίνηση στρατιωτών ή για μυστικές αποστολές. Σήμερα ο Παρθενώνας είναι γνωστός για το λευκό του μάρμαρο. Ωστόσο, στην αρχαιότητα ο ναός ήταν ζωγραφισμένος με έντονα χρώματα, μπλε, κόκκινο και χρυσό. Οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποιούσαν χρώματα για να τονίσουν τις λεπτομέρειες των γλυπτών και για να δημιουργήσουν μια πιο εντυπωσιακή εμφάνιση. Η ελληνική αρχιτεκτονική ήταν στην πραγματικότητα τόσο πολύχρωμη που ήταν πιο κοντά στη σημερινή kitsch τέχνη παρά στο λευκό κλασικό ιδεώδες των σχολικών βιβλίων. Ο λόγος που τα ερείπια της κλασικής αρχαιότητας είναι λευκά σήμερα είναι ότι οι χρωστικές αποσυντίθενται με την πάροδο του χρόνου. Ωστόσο, σε πολλές περιπτώσεις είναι ανιχνεύσιμα ή ακόμη και παρατηρήσιμα με γυμνό μάτι. Οι επιμελητές του Βρετανικού Μουσείου είχαν βρει ίχνη χρωστική στα μάρμαρα του Παρθενώνα από τότε που έφτασαν για πρώτη φορά στο μουσείο στις αρχές του 19ου αιώνα. Το άγαλμα της προμάχου Αθηνάς ήταν έργο του Φιδία και μπορεί κανείς να μην γνωρίζει τις ακριβείς διαστάσεις που είχε, είναι όμως σίγουρο πως ήταν πραγματικά τεράστιο. Ήταν τοποθετημένο μεταξύ των προπηλαίων και του Ερεχθείου και ήταν ορατό ακόμα και από τα πλοία που έπλεαν ανοιχτά του Σουνίου. Ο Παυσανίας αναφέρεται στο άγαλμα σαν η μεγάλη χαλκή Αθηνά στην Ακρόπολη. Στο άγαλμα η Αθηνά παρουσιαζόταν όρθια και πάνωπλη και το δόρυ της ξεπερνούσε τον Παρθενώνα. Όταν ο αρχαιολόγος Παναγιώτης Καβαδίας στην περίοδο από το 1885 μέχρι το 1890 έκανε ανασκαφή στα θεμέλια του Παρθενώνα, βρέθηκε μπροστά σε μια εντυπωσιακή ανακάλυψη. Διαπίστωσε ότι ο Παρθενώνας είχε χτιστεί πάνω σε ένα τεράστιο στυλοβάτι, ο οποίος απαρτιζόταν από εκατοντάδες κυβόλιθους από ασβεστόλιθο και είχε τη μορφή βάθρου. Η κάθε πέτρα ζυγίζει γύρω στους 2 τόνους και είχε μεταφερθεί από την ακτή του Πειραιά. Εκτός από την έκτασή του, οι αρχαιολόγοι εντυπωσιάστηκαν και από το βάθος αυτού του στυλοβάτι που είναι περισσότερο από 10 μέτρα. Κατά τους αρχαιολόγους,
είχε κατασκευαστεί για τον προπαρθενώνα και για να γίνει ισοπεδώθηκε το νότιο τμήμα του λόφου της Ακρόπολης. Όταν οι Πέρσες κατέλαβαν την Αθήνα το 480 π.Χ. κατέστρεψαν και τον προπαρθενώνα. Ο χώρος παρέμεινε ερειπωμένος για 33 χρόνια, οπότε και ξεκίνησε η ανέγερση του Παρθενώνα που χτίστηκε πάνω σε αυτόν τον τεράστιο στυλοβάτη. Το γεγονός ότι ο Παρθενώνας εδράζεται πάνω σε ένα τέτοιο θεμέλιο έχει συμβάλει ώστε να έχει υποστεί τις λιγότερες δυνατές φθορές από τους σεισμούς τα τελευταία 2.500 χρόνια. Τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, ο Παρθενώνας μετατράπηκε σε χριστιανική εκκλησία, τρίκλητη βασιλική αφιερωμένη στην Παναγία την Αθηνιώτισσα. Το 1018 ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Βασίλειος Βουλγαροκτόνος ο δεύτερος προσκύνησε στον Παρθενώνα. Το 1458 όμως που η Αθήνα κατελήφθη από τον Μωάμεθ τον Πορθητή, ο Παρθενώνας μετατράπηκε σε τζαμί. Μπορεί να το έχεις ακούσει, μπορεί και όχι, αλλά στην αρχιτεκτονική του κατασκευή ο Παρθενώνας δεν έχει καμία ευθεία παρά μόνο ανεπαίσθητες καμπύλες που το γυμνό μάτι δεν μπορεί να αντιληφθεί. Σαν αποτέλεσμα δημιουργήθηκε η οφθαλμαπάτη όταν κάποιος κοιτάζει υπό ορισμένη γωνία τον Παρθενώνα ότι ο ναός ανυψώνεται στον αέρα. Η είσοδος στον Ιερό Λόφο πάνω σε σχέδια του αρχιτέκτονα Μνήσικλη είναι από τα ωραιότερα κτίσματα της Ακρόπολης και βέβαια μιλάω για τα προπήλαια. Η κατασκευή τους διήρκησε 5 χρόνια και κατασκευάστηκαν από υψηλής ποιότητας πεντελικό μάρμαρο και κάποια τμήματά τους από ελευσινιακό ασβεστόλιθο. Το περίεργο είναι ότι ο Παυσανίας περιγράφει πως στη βόρεια πλευρά των προπηλαίων υπήρχε πινακοθήκη. Το ενδιαφέρον λοιπόν με αυτό είναι ότι ήταν μια δημόσια πινακοθήκη διαθέσιμη σε όλους τους Αθηναίους πολίτες εκτός των δούλων και όσων δεν θεωρούνταν καθαροί. Οι αρχαίοι λοιπόν Έλληνες είχαν τη δική τους γκαλερί τέχνης. Εκτός από τον ναό της Αθηνάς, στις πλαγιές της Ακρόπολης και γύρω από τον Ιερό Λόφο υπήρχαν πολλά μικρά σπήλαια που ήταν μικρής κλίμακας, μικρότερης κλίμακας λατρευτικοί τόποι που απευθύνονταν στις ανάγκες του απλού λαού. 3 από τα σημαντικότερα σπήλαια ήταν αφιερωμένα στο Δία, στον Απόλλωνα και στον Πάνα, στο Θεό Πάνα. Άλλα αξιοσημείωτα περιλαμβάνουν ένα ιερό της Αφροδίτης και του Έρωτα. Οι περισσότεροι από εμάς γνωρίζουμε το γεγονός που έλαβε χώρα στις 30 Μαΐου του 1941 όταν ο Μανώλης Γλέζος με τον Απόστολο Σάντα ανέβηκαν κρυφά στην Ακρόπολη αποφεύγοντας τη γερμανική φρουρά που τα κουτσόπινε κοντά στα προπήλαια και κατέβασαν την γερμανική σημαία με τη σβάστικα. Λιγότεροι όμως γνωρίζουν τη θαραλέα πράξη του Κωνσταντίνου Κουκίδη, ο οποίος ήταν ο εύζωνας φρουρός στην Ακρόπολη όταν μπήκαν οι Γερμανοί κατακτητές και φυσικά του ζήτησαν να παραδώσει την ελληνική σημαία. Ο Κουκίδης αρνήθηκε και τυλίγοντας το σώμα του με τη σημαία αυτοκτόνησε πέφτοντας από το βράχο προκειμένου να μην την παραδώσει στα χέρια των κατακτητών. Κάτω από το βράχο, εκεί όπου άφησε την τελευταία του πνοή, υπάρχει μια αναμνηστική πλάκα με το όνομά του και την ημερομηνία αυτής της ηρωικής πράξης.
τέλος, αυτό που σου υποσχέθηκα. Το πιο περίεργο και το πιο ανήκουστο απ' όλα. Άκουσέ το λοιπόν. Όταν το 1832 οι ευρωπαϊκές δυνάμεις εγκατέστησαν τον βαβαρό πρίγκιπα Όθωνα στο θρόνο του νεοσύστατου βασιλείου της Ελλάδας, υπήρξε το πρόβλημα πως δεν υπήρχε κανονικό βασιλικό παλάτι. Ο Καρλ Φρίντριχ Σίνκελ, ένας διάσημος ζωγράφος και αρχιτέκτονας, πρότεινε μια πρωτοποριακή λύση. Το παλάτι του νέου μονάρχη να βρίσκεται στην κορυφή της Ακρόπολης. Έφτιαξε μάλιστα και σχέδια για το παλάτι αυτό που έδειχναν ένα μνημειώδες βασιλικό συγκρότημα. Ευτυχώς για τους μελλοντικούς αρχαιολόγους, ο βασιλιάς αρνήθηκε αυτή την ιδέα ως ανέφικτη. Παρόλα αυτά, οι εικόνες των σχεδίων που ζωγράφισε ο Σίνκελ παρέχουν μια γοητευτική άποψη μιας εναλλακτικής πραγματικότητας. Αυτά ήταν τα 10 εκπληκτικά γεγονότα για την Ακρόπολη. Πόσα από αυτά γνώριζες και ποιος εντυπωσίασε περισσότερο? Γράψε μου στα σχόλια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Έτσι με βοηθάς πολύ να συνεχίσω. Είμαι η Τζίνα και μαζί ταξιδεύουμε στην Ελλάδα και τον κόσμο. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.